Καλησπέρα στα παιδιά τα όμορφα. Πολύ γνωστή. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και μου κάνετε τι πώς είστε? κάνετε? Πολύ ωραία, Καλά. πολύ ωραία. Μακρότατος. Να κεράσουμε καφεδάκι. Α, το πληρώσω καλό. Έχετε κεράσετε. Όχι, εσύ θα με πληρώσει με άλλον τρόπο. Με τι τρόπο θα θέλατε? Με το τηλέφωνό σου. Αμέ, Αμέ. απλά να μου πεις πώς το δουλεύουνε να πούμε, γιατί δεν τα πολύ καταλαβαίνω εγώ. Θες να σου μάθω και ιδιαίτερος? Θέλω να μου κάνεις ιδιαίτερα μαθήματα διατηλεφώνου, γιατί εγώ δεν τα ξέρω τα SMS. Εγώ έχω μάθει παλιά που στέλναμε το γράμμα. Α, Πολύ εύκολα μου ήρθε. μη σε Κάτσε να σου φωτράς. κάνω αναπάντητη και ας μην είσαι άντητη. Μαζί σου νιώθω Και πάντα. Βανέσα, τι ωραίο ονοματάκι είναι αυτό. Πρέπει να βρω ένα πείμα για αυτό το όνομα να σου λέω. Και πότε θα μου το λες? Μόλις το βρω. Για να σας δω καλά καλά, γιατί δεν πρόλαβα να πούμε. μαζί. Μοντελάκι είστε να πούμε. Ευχαριστώ πολύ. Κάνετε Να είναι καλά γυμναστική? και- Ναι. Φαίνεται, βλέπω τους γλυκούς πολύ γυμνασμένους. Μόνο τους κλίτσους βλέπεις, παπ. Για να δω, βλέπω και κάτι... Τι? Μισό λεπτό, γιατί έχω λίγο μοιοπία, εγώ δεν είπα και πολύ καλά. Δεν είμαι καλά, μαζί σου πόνισα και δεν μπορώ αλήθεια να σκεφτώ. Εσύ γουστάρω και μπορώ πως μου συμβαίνει αυτό. Μου θύμισε τα καινούργια τα BMW να πούμε, που έχουν ωραίες ράγες μπροστά να πούμε, στη μάσκα. Και πώς μ' αρέσουν τα BMW εμένα, ναι. Τρελαίνομαι για Έρχομαι σένα. πισωκινήσεις. Ναι, τρελανέμαι. Για πάμε μέσα. Πολύ φως έχει εδώ πέρα. Τι να κάνουμε. Να φωτίζει το μαγαζί. Αρχίγη που είσαι εσύ και φωτίζεται, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο να πούμε. Με τα ματάκια σου τα όμορφα. Ω, γλυκούλης. Αυτά τα όμορφα τα μπιρμπιλοτούλια. Τι καφέ πίνεις? Τώρα ό,τι να είναι πίνω. Μη μου δίνεις ιδέες. Για πες. Α, αυτά κόσμο. Για φτιάξε με. Θα με πιέσει εμένα στο ποτήρι. Αμέ ολόκληρη, δεν θα αφήσω τίποτα. Άσπρο πάτο. Σαν τα μαλλιά μου. Γεια σου παππούλη. Γεια σου παλικάρι μου, τι κάνεις να πούμε. Καλά παππού εσύ. Πολύ ωραία, μακρότατος, πολύ ωραία. Ήρθα εδώ να Βλέπω. πάρω ένα υπέροχο Ωραίος καφεδάκι. Ωραίος είσαι. Τι καφεδάκι πίνεις παππού, Α, φιλτρό? όχι, πίνω φραπεδάκι να πούμε, παραδοσιακό. Α, παραδοσιακός ο παππούς. Τσάκαλες, Φραπεδάκι, είχα φραπεδάκι. Κυρία μου, ο παππούς έχει πληρώσει? Α, Ο με παππούς δεν κέρασε, πληρώνει. δεσποινίδα, να είναι Α, καλά να πούμε. θα το κερνούσα εγώ στον παππούλη. Ας τα πληρώναμε. Πολύ καλοσύνη σε αυτό το μαγαζί να πούμε. Τι ωραία, τι ευχάριστη ατμόσφαιρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Τα χρόνια σας τα είχαμε παππού, τα χρόνια Να τα σας πάρετε και να τα περάσετε να πούμε. Τα χρόνια και τη Σοφία σας τα είχαμε. Αχ, δεν ξέρω αν έχω Σοφία παλικάρι μου, πάντως χρόνια έχω μπόλικα. Νέος άνθρωπος είστε ακόμα. Αχ, Και τρίχα δεν έχετε. έχω άσπρες τρίχες πολλές, αλλά είναι γολιτεία. Μαλλί παιδάκι, μπαμπάκι, ψωλί, φαρμάκι. Ωραίος ρε Άρα, παππού. παππού. Μετά όμως είναι και το κακό που λένε. Άσπρα μαλλιά στην κεφαλή, μαύρα μαντάτα στην ψωλή. Κακά μαντάτα στην πούτσα, ξέρω εγώ. Ναι, οπότε Ωραίος παίρνεις και ο διαλέγεις. Είναι το ένα το καλό, είναι και το άλλο το κακό. Εσύ Έχει τι τα πίνεις? καλά του, έχει τα κακά του. Γι' αυτό εγώ πίνω πολλές φραπέδες για να είμαι ενεργειακός. Να κουνάει το αίμα. Ένα κοινά είναι. Τι Viagra, ρώταγα ένα γιατρό προχτές να πούμε και μου λέει δεν μπορώ να σου γράψω να πούμε. Και τα Ωραίος άλλα είσαι, που είναι παππού, καλό για την ωραίος. καρδιά, δεν πειράζουν την καρδιά. Ναι, Σάιλες και Viagra κάνουμε μίξ, αλλά δεν μου δίνει ο γιατρός. Λέει δεν έχει πολλούς γιατρούς για συνταγογράφηση εδώ πέρα στο νοσοκομείο. Σε εκεί. Εναντίον δουλεύουν όλοι οι γιατροί. Όλοι εναντίον μου πώς το λένε? δουλεύουν, ναι. Παππού μου καπνίζεις? Όσα αφού κάνω καπνίζω όλη τη μέρα. Καμινάδα. Ναι. Πόσο χρόνο έχεις φτάσει τώρα? Κοίτα, τώρα είμαι στα 75 πατημένο. Ο γιατρός μου μου έλεγε πριν 5 χρόνια μην καπνίζεις. Αυτός δεν κάπνιζε, αυτός πέθανε. Είσαι γυμνασμένος παππού? Α, παλιά έκανα πολύ γυμναστική να πούμε, αλλά τώρα τα τελευταία χρόνια δεν μπορώ να πούμε. Λόγω βαρεμάρας πιο πολύ, όχι, δεν αντέχω. Εγώ έκανα καλλισθενική να πούμε. Για να δούμε. Για να δω, για να δω. Ναι, έχω πορεία να δω λίγο. Κάτσε να δεις, θα κάνουμε εκπαίδευση. Αβάλ, ο παππούς είναι Δεν πολύ... μπλέκεις. Κυρία μου, πώς το βλέπετε τον παππού εσείς σαν θηλυκό, πώς το κρίνετε? Και 1, και 2, και 3, και 4, και 5. Οπ. Χωτένοντας πονάει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Και κολπάκια κάνεις, 12, κολπάκια, 13. Και χωρίς χέρια, παιδιά μου, κοιτάξτε. 1, 2, Δες εδώ. 3, 4, 5. Τα θέλεις τα Αχ, μου Viagra, φτιάχνει παππού. πολύ. Παππού, να σε ρωτήσω, Παρακαλώ. αυτά χωρίς χέρια κάτι άλλο χρησιμοποιούσες να φανταστείς? Ναι, με το μοχλό να πούμε. Το Ισορροπία, Viagra, ισορροπία. το Viagra το κούμποσες? Viagra και Silence μαζί να πούμε για να πιάσει. Ένα Viagra βγάζεις μια νύχτα ολόκληρη. Όχι, τι να μου κάνει ένα Viagra. Ένα Viagra το έχω για να κατουράω.
Κυρία μου, να πάρω ένα καφεδάκι για μένα, τα φιλαράκια μου. Και ένα ακόμα για τον παππού, το βλέπω ένα ακόμα. Εγώ θα κεράσω, εγώ θα κεράσω τα παιδιά. Εγώ, έλα παππού, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Τι να πω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. 4 φραπεδάκια εδώ να τα πιούμε όλοι. 4 ρε, η κοπελιά δεν πιει. Και την Και κοπελιά. η κοπελιά, ναι, να Πέντε πάρει είμαστε. κοπελιά. 5 φραπεδάκια λοιπόν. Εγώ θα πιω milkshake για να πιω το γάλα. Ωραία, και ψάχνω Κοίτα. γενικά έχω περάσει τώρα από μαγαζιά, ακούω Η λίγο ώρα- τι κάνουνε και... Η ώρα για μένα είναι 10 k. Είναι 10 κάπα. Εγώ με τέτοιο αφεντικό θα δούλευα και τσάμπα. Θα σου πω, την κυρία τη βλέπω σαν αφεντικό απλά, άμα έμπαινε εδώ πέρα. Έμπαινες, ναι, το ξέρουμε. Όχι στην κοπελιά, στο μαγαζί μαγκές. Και κοπελιά. Γιατί έτσι. τι έχω. Εγώ πάντως δεν θα μπορούσα να φτιάξω καφέ, θα τρέμανε τα χέρια μου. Απλά να κοιτούσα στην πόλη τώρα γενικά τις δουλειές και κοιτούσα όχι μόνο τη δουλειά και το αφεντικό να είναι σωστό, κατάλαβες. Εγώ κοιτάω τα μάτια στο αφεντικό, αυτό είναι το Ναι, πάνω. ναι, ναι. Ναι, Καλά, το- ναι, Καφέ δεν είναι τα μάτια. Τι να σου πω τώρα, λιθορίζω και λίγο. Παππού, εσύ άμα συνεχίσεις έτσι θα το πάρεις και το αφεντικό μαζί σου, κανόνισε. Εγώ λέω το παππού. Άμα θέλει να την πάρω, Α, να την πάω βολτίτσα. οδηγάς ακόμα με τέτοια ηλικία. Οδηγάω σιγά σιγά όμως, δεν τρέχω σιγά σιγά όσο μπορώ, λίγο. Οι εξετάσεις πώς πάνε καλά όλα. Α, μια χαρά όλες είναι πολύ καλές μου είπε ο γιατρός. Γλυκερίδια. Τίποτα καθόλου, όλα είναι κάτω. Αλλά μαζί πήρε μπάλα και το. Καταλαβαίνω, πέσαμε σε περίπτωση. Τι να κάνεις. Ο γιατρός, εγώ καταλαβαίνω με το παραπάνω, ναι. Στα 25 με τέτοια θέματα. Όχι, Από τώρα παλικάρι μου. Πατάτε παιδιά μου τώρα που μπορείτε να πατάτε να πούμε. Είπαμε δεν τους Πατάμε σηκώνουμε εκεί που μπορούμε προφανώς, παππού, εκεί που μπορούμε και μας παίρνει. Ό,τι κινείτε να πούμε, τι που μπορείτε να πούμε. Κοίτα, ναι, ό,τι κινείται. Αλλά έχουμε και standards. Εγώ τώρα έχω μοιοπία, δεν με πειράζει. Κοίτα, είναι σημειοποιία πλέον τις Εσύ σακούλες τις εσύ πηγαίνεις σε πλαστικές Fiat τώρα, όμως. οργώνεις απλά. Τις χρεώνουν και τις σακούλες τις πλαστικές, 20 λεπτά πόσο. Είναι τρελό πράγμα αυτό. Πού θα γάμα εγώ. Είναι και αυτό, 20 άμα λεπτά. χρησιμοποιείς πολλές. Εγώ του είπα του παππού άμα θέλει βοήθεια να μου πει. Όνομα και Αλήθεια. πράγμα. Τον Όνομα είπες και έτσι. πράγμα. Έτσι το πάω. Άμα σκέφτεται τη δικιά μου τρούπα υπάρχει πρόβλημα. Άμα ο παππούς τύχει και πέσει γυμνός στο μπάνιο, τι θα κάνεις εσύ, αρχίζεις να το Πάει, σηκώσεις. καταστραφήκαμε. Παππού σε αυτή την ηλικία σου είχε έρθει να πειραματιστείς. Δεν έχω δοκιμάσει παλικάρι μου, ποτέ δεν ξέρεις να πούμε. Αυτό λέω, σε αυτή την ηλικία που δεν υπάρχουν γιατροφύλακες. Άμα δεν δοκιμάσεις δεν ξέρεις να πούμε. Ναι. Άντρας είναι αυτός που τον έφαγε και δεν του άρεσε. Αυτό είναι σχετικό να πούμε. Έτσι. Μπορεί να του άρεσε και να μην το είπε. Ναι, το boost και το χασικλί δοκιμή της μάρανε. Αυτό. Είναι και αυτό Ναι, να αλλά πούμε. Προσοχή που βάζετε την υπογραφή σας και κάτι άλλο, παιδιά. Και να προσέχετε στους λακκούβες. Μην Πολύ πάρουν οι σοφή. μπελιοφόροι. Έχουμε βρει έναν παππού, μιλάμε, έχουμε βρει παρέα εδώ, βρίσκουμε παρέες τώρα. Αυτό τον έχουν πάρει όμηρο νομίζω ρε, δεν ξέρω, μην με ρωτάς πράγματα, φίλε μου. Φέραμε μάγκες ένα παιδί στην πόλη, πρώτη φορά στη ζωή του, δεν έχει ξανάρθει σε πόλη ποτέ. Είναι μία ώρα εδώ και τον έχουν πάρει, τον έχουν κόψει βόλτες, τον έχουν κάνει όμηρο. Πάντα όλα. Δεν το φούκαρα να πούμε. Εντάξει. Ο άνθρωπος είναι 40 κάτι χρονών, πρώτη φορά στη ζωή του. Α, Βοήθεια! Βοήθεια! Τι πάμε. Κυνηγάει Αστροναύτες. μαϊμού από το Αυτός ήταν φαινικό. σαν το ψινάκι σε μηχανικό να πούμε. Πάπου, ας ρωτήσω, από μουσική τι ακούς? Είστε Να τα βάκι, πάντα, για ανάλογα βάλτε τα τώρα, κέφια παιδιά, να πούμε. στο Παππού να φανταστώ καζατζίδι και τέτοια, φουλ, Μόλις μπαίνω στα μάξι, ακούω όλα να πούμε, δεν έχω πρόβλημα. Θέλει όπλο μικρό σαν να γίνει άντρας. Πιστεύεις παππού ότι τα όπλα κάνουν τους άντρες? Κοιτάξτε, όλα είναι σχετικά να πούμε. Τι πιστεύεις ότι κάνει έναν άντρα, παππού? Έναν άντρα κάνει να πούμε η σύνεση, η συμπόνια, η αγάπη για την οικογένεια, η προστασία της οικογένειάς του να πούμε. Είναι πολλαπλά τα Λέγεις ότι καλά. δεν είσαι και Σοφία. Ξυνογαμούσατε μικρούς παππού. Και ξενογαμούσα και ξυνογαμούσα, απ' όλα έκανα. Παππού, πόσα παιδιά έχεις? Έχω 3 παιδιά υπέροχα. Πόσο Ναι, ναι. χρόνο? Ο ένας είναι 10 χρονών, 10. ο άλλος είναι Καλά. 30, Τέτοια ηλικία. ο άλλος Πότε, είναι στα 40. 60, Στα 65 το έκανα το τελευταίο. Η γυναίκα σου πού είναι τώρα, χωρισμένος είσαι ή με γυναίκα? Αυτή είναι μικρούλα να πούμε, είναι 25 χρονών. Ωραία το παππού. Με αυτή δεν έχω κάνει όμως παιδιά. Δεύτερο στάδιο της ψάντης, παιδιά. Θα τους κάνω και αυτή τη σαρανάχη να με θυμάται. Αφήνει από γόνους. Τέτοια φοβάσαι, DNA ρε, πρέπει παππού. να μείνει να πούμε. Να μην προλάβεις να το δεις ενήλικα το παιδί σου. Γιατί εγώ θέλω να πάω 130. Και άμα δεν πας ρε παππού. Γιατί να μην πάω. Άμα δεν Δεν πας. τον έβλεψες εδώ πέρα και push up στο ρησιέρια τώρα, τι μην πάει. Αφού κάνω παρά και με τη σαμπουτσάκι μου λέει μυστικά να πούμε. Ποια είναι αυτή? Και σας λέει σαμπουτσάκι. Συνομήλικη για αυτή. Αυτή βάρεσε 100 στάρα, είναι μεγαλύτερη. Καλησπέρα. Καλησπέρα στο Σόπερμαν. Να ρωτήσω. Έχει τίποτα να φάμε για να πιούμε εδώ πέρα? Τα καλύτερα Όλα καφεδάκια και τα καλύτερα φαγητάκια εδώ πέρα βρίσκονται πάλι κάρι μου.
Ωραία. Ποιος δουλεύει εδώ να μου δώσει δώση? Εδώ η Εγώ, πανέμορφη ελευθεράκι. δεσποινίδα. Παππού, αυτός είναι αντράς. Πώς τον κόβεις? Να σου πω με το βρακάκι αυτό που φοράει περίεργα πράγματα. Πάνω αυτό τον έφαγε, του άρεσε. Τον πυθικό βάτσα φοβάμαι τώρα. Ναι, και αυτός φαίνεται να μπαλιάρεις λίγο. Μπανάνες και τέτοια. Μήπως είναι μανάβης? Εσύ παππού σίγουρα μπανάβεις. Όχι, χασάπης είμαι. Παππού, μπορείς να πας να κάνεις την ακολουθία. Ω, Μέγα Ιανουάριε. Όχι, γιατί Ένας ο μαύρος Μάιος πουλιά. πονάει. Αυτό είναι παλιό, Και δεν βρε, με τι λες, TikTok ρε, να πούμε. Και τώρα εδώ πέρα έχεις καμιά επιχείρηση, εσύ τι κάνεις? Όχι, εντάξει, όχι τώρα, τίποτα να με, βόλτες κάνω. Δεν έχεις ούτε επιχείρηση, στην τρέχουν, τίποτα. Όχι, Όλη καλά. όλη μέρα πάρτι ο παππούς. Γκομενάκια χτυπάω, γκομενάκια να πούμε. Για πες εδώ μεταξύ μας, αυτήν εδώ την έχεις χτυπήσει. Πρέπει να της άρεσε να πούμε, θα δούμε, θα δείξει. Της άρεσε το μακρύ μου το μουσι. Α, Εγώ Άλλο πιστεύω νομίζω να το πήγαινε. ενθουσιάστηκε με τις κάμψεις σου. Έχω ενθουσιάστηκε. ακούσει όμως αξιρισιά πάνω, αξιρισιά για κάτω. Ναι, ναι, από κάτω με το πάνω πρέπει να είναι η ίδια απόσταση. Και Το οι κάτω πενεύεσαι το άσπρες κάτω, είναι. Και κάτω άσπρες να πούμε. Φαντάζεσαι κάτω μαύρο πάνω άσπρο να πούμε, θα μπερδευόταν η κοπέλα. Θα ξεκίναγε με τον παππού και θα τελείωνε με τον εγγονό. Λοιπόν, Παλιά- πάμε. παλιό βίντεο, πολύ Γεια σας παλιό. παιδιά μου, χάρηκα πάρα πολύ. Χάρηκα, Ευχαριστώ παππού, πολύ θα για το πάρουμε κέρασμα. τηλέφωνο, θα σε πάρουμε τηλέφωνο. Άμα θες έρχεσαι και μαζί μας. Πάω να μιλήσω στο μωράκι λίγο γιατί έχει ωραίο προφυλακτήρα. Έγινε παππού. Εδώ σπίτες μου Καλησπέρα, πανέμορφη. παιδιά. Κάνεις? Αχ, τώρα που ήρθα κοντά Καλή σου να συνέχεια, πούμε παιδιά με μου. τέλεια. Δεν έχω ξανανιώσει πιο καλά στη ζωή μου να πούμε. Τα λες σε όλες αυτά. Όχι βέβαια να πούμε. Μμμ. Τέτοια ωραία μάτια σαν τα δικά σου δεν έχω ξαναμπάτα δει στη ζωή μου. Για ποια μάτια λες? Για τα μάτια σου τα μπλε. Αυτά δεν έχω, αμάξια. Τα μπλε ξαμε καρδιά μου. Μμμ. Και τη φωνούλα όμορφη είναι αυτή να πούμε. Μήπως είσαι τραγουδέστρια. Μήπως Ναι, είσαι κάτι- που έγγιζε να. Όχι, χορεύτηρα είμαι. Μήπως τραγούδαγες στην καραντίνα. Όχι. Χορεύτρια. Ναι. Καμιά μέρα να μπορέσω κι εγώ να θαυμάσω τα κάλλη των χορευτικών επιδείξεων. Οπότε θέλεις να κάνουμε μαζί? Θα πρέπει Ναι. να πάμε για χορό να δω τι γίνεται εκεί πέρα. Αμέ. Δεν μου λέτε δεσποινείς μου, έχετε ασύρματο. Έχουμε. Να σας βάλω μια τελίτσα. Και Το- παύλα να μου βάλεις και τελεία. Να σου Βεβαίως, βάλω και βεβαίως. τίποτα άλλο. Θα σου βάλω εγώ, άστο να πούμε. Αχ, ναι. Αμέ, θα σου κάνω αυτό με τα push-ups και τα καθίσματα. Μμμ. Οκ. Μμμ. Very nice. Ναι. Ό,τι θέλεις, μηνυματάκι και είμαι στη διάθεσή σου. Αχ, αυτά μου αρέσουν να πούμε, τα μηνυματάκια. Τα διαθέσιμα να πούμε τα γρήγορα, τα μοναδικά, τα φοβερά και ανεπανάληπτα. Μπορώ να το πω και ανάποδα. Ανεπανάληπτα μοναδικά φοβερά. Αχ, τέλεια. Αχ. Λοιπόν, Λες κι άλλα? πάρα πολλά, αλλά τώρα έχουμε κόσμο να πούμε. Πρέπει να τα πούμε στο πιο ιδιαίτερο. Μάλιστα. Λοιπόν, πανέμορφη μου και υπέρλαμπρη δεσποινίδα, χάρηκα πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το υπέροχο καφεδάκι. Και εγώ επίσης για την ηρεμία. Εγώ να δεις, εγώ και αναμένω περισσότερα να πούμε. Αμέ. Στο επανειδήν. Εις το επανειδήν. Bye bye. Γεια σας παιδιά. Δήμαρχε, έχω κάποιες δηλώσεις να κάνω, περιμένετε. Δεν είμαι δήμαρχος παλικάρι μου, παππούς είμαι. Συνταξιούχος. Παππούς είσαι, Ναι. παππούς είστε. Ο παππούς της. Και μιλάτε με κοπέλες. Με τι θα μιλάω, με πέτρες. Σωστά. Γεια σου παλικάρι μου, να περνάς καλά. Γεια σας. Με αυτό θα σε πάω βόλτα μάτια μου. Όποτε θες, παππού. Έτσι να πάρουν αέρα τα μπαλάκια μας. Αμέ. Bye bye. Φιλάκια. Ρε τι πέρασε ο κοπούσης να πούμε. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Έτσι γιατί έχει πέρασε ο παππούς να πούμε. Like, subscribe και σχόλιο από κάτω. Σχόλιο. Να βλέπω σχολιάκια από κάτω να φτιάχνουμε κι εγώ να ανεβαίνω να πούμε. Και να ανεβαίνουν και βίντεο. Bye bye. Καλά μέχρι που μπήκες εσύ. Κι από την ώρα που σε είδα έχω εντελώς τρελαθεί. Δεν είναι του γούστου μου κοπέλες σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είμαι καλά.